Σήμερα επιστρέφουμε με ένα ξεχωριστό βίντεο. Αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας δείξω τα σκινάκια που έχω σε παίχτες, πώς τα πήρα, με blinks, με gems, από το shop, ξέρω εγώ, από το Brawl Pass και αυτά. Μου ήρθε μια ωραία ιδέα και είπα να την κάνω σε βίντεο. Επίσης ήθελα να σας ενημερώσω ότι έρχεται και ένα καινούριο βίντεο κι άλλο, πάλι Brawl Stars, με τους καλύτερους παίκτες για μένα, my opinion, το έχω ξαναπεί. Είχα κάνει και το τέτοιο και με τους χειρότερους Brawlers, like στο βίντεο όποιος συμφωνούσε. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Παίκτης νούμερο 1, Λέον. Λοιπόν, στο Λέον έχω 3 σκινάκια. Έχω το Silent Leon που το αγόρασα με 39 gems στο shop. Το είχε σε προσφορά από 79-39. Μεγάλη προσφορά. Το True Silver Leon, εντάξει, όλοι ξέρετε ότι το αγοράζει με 10.000 gems και μετά με 25 αγοράζει το χρυσό. Τους πάντων. Και μετά έχω και το Leon the Strike που το είχα τύχει από ένα Mythic Star Drop που δεν είναι free. Αυτά τα σκηνάκια έχω στο Leon. Μ' αρέσει πάρα πολύ επίσης αυτό το σκηνάκι. Το αγαπημένο μου στο Leon. Εντάξει, και αυτό είναι ωραίο. Λοιπόν, προχωράμε στο επόμενο Brawler, Shelly. Λοιπόν, παιδιά, στη Shelly έχω 2 σκηνάκια. Έχω το Bandnita Shelly, το οποίο το είχα πάρει παλιά, πολύ παλιά, όταν είχα πρωτοκατεβάσει το Brawl Stars. Με 29 gems νομίζω το είχα πάρει. Και το Classic Shelly που το έδινε free και το έδινε σε όλους μας. Τώρα όποιος ήταν, το έδινε νομίζω για 3 μέρες. Όποιος είχε μπει αυτές τις 3 μέρες το πήρε λογικά. Λοιπόν, στο Bass, παιδιά, έχω αυτό εδώ το Kaiju Bass, πως λέγεται. Αυτό το είχα πάρει με 29 gems στο shop. Δεν είναι και ωραίο σκηνάκι, είναι ένα κλασικό. Είναι τα τέτοια μωρέ, τα rare skins. Προχωράμε στη Lola, την αγαπημένη μου παίχτρια. Λοιπόν, στη Lola, παιδιά, έχω αυτό το σκηνάκι, το Rebel Lola, το Brawl Pass, το οποίο είναι συλλεκτικό. Για να το βρεις νομίζω. Οπα. Και το αγαπημένο μου όμως skin είναι αυτό εδώ. Δεν είναι φανταστικό, ρε παιδιά? Νομίζω καινούριο είναι. Είναι και epic skins. Έχει πολλά. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί έχω ένα gems, αλλά το σπάω. Προχωράμε στον Mortis, Mortizius. Λοιπόν, εδώ, παιδιά, στο Mortis έχω το top hat του Mortis μόνο, που το δίνει free. Ρε παιδιά, όλα τα skin του Mortis είναι πάρα πολύ ακριβά. Το Mecha Mortis κάνει 299 gems. Καλά, είναι σκινάρα, δεν λέω, αλλά ρε φίλε, που να τα βρεις τα 299? Μόνο αγοράζεις. Ο Ισίος και Παναγιά. Μ' αρέσει πολύ και το Rogue Mortis. Λοιπόν, προχωράμε. Coltidius, λοιπόν. Έχω το Rockstar Colt, το οποίο το είχα πάρει για να θυμηθώ, νομίζω το είχα πάρει με 29 gems στο shop. Και αυτό το σκηνάκι του Colt, και αυτό με 29 gems το είχα πάρει. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε στο Spikίδιο, ο οποίος είναι πολύ καλός. Στο Spike, παιδιά, έχω το Sakura Spike, το οποίο όταν είχα αγοράσει Spike, επειδή για το Spike πλήρωσα, δεν είναι πως τον έτυχα κάπου, έδινε μαζί προσφορά και αυτό το σκηνάκι. Πόσο ήταν? 299 gems πρέπει να τον πήρα, κάπου εκεί. Τον πήρα σε προσφορά και είχε μαζί και αυτό το σκηνάκι και πήρα και αυτό, είναι φανταστικό σκηνάκι. Έχω πάρει και το Mask Pike με 29 ή 39 gems, δεν θυμάμαι. Ωραία σκηνάκια έχω το Spike. Edgar. Στον Edgar, παιδιά, πήρα πρόσφατα το έχω πάρει αυτό το σκηνάκι. Μόνο αυτό έχω. Όπα, καλά. Νάτος. Αυτό το σκηνάκι έχω μόνο, που το αγαπημένο μου όμως είναι αυτό εδώ, Dr. Edgar, πολύ ωραίο.
Που λέτε αυτό το σκηνάκι το είχα πάρει νομίζω με 79 gems. Όχι, με 39, ήταν σε προσφορά. 39 gems. Στο Griff, παιδιά, δυστυχώς δεν έχω ούτε ένα σκηνάκι. Καλά, δεν έχει και πολλά ο Griff. Gale. Στο Gale ήμουν έτοιμος, είχα παλιά 149 gems και ήμουν έτοιμος να αγοράσω αυτό το σκηνάκι. Όπα, τι είναι τώρα, το πάτησα. Αλλά δεν το πήρα, διότι μετά είχε βγάλει το Frank σε προσφορά 79 gems και αντί να πάρω αυτό το σκηνάκι πήρα το Frank. Λοιπόν, στην αγαπητή B, ούτε σε αυτήν, παιδιά, έχω ένα σκηνάκι. Ήθελα να πάρω αυτό, αλλά τελικά πήρα ένα άλλο, δεν θυμάμαι. Νομίζω πήρα το Mask Pike αντί γι' αυτό. Λοιπόν, προχωράμε στη Ρόζα. Στη Ρόζα, παιδιά, έχω το Major Ρόζα. Είναι ένα πολύ ωραίο σκηνάκι. Το πήρα το Brawl Pass. Ή τη Sivy νομίζω. Τη Sivy λογικά είναι ή του Otis. Νομίζω τη Sivy είναι. Συνεχίζουμε. Frank. Στο Frank πάλι δεν έχω κανένα σκηνάκι. El Primo. Όπα. Παιδιά, δυστυχώς και στον El Primo δεν έχω κανένα σκηνάκι. Darillaos. Στο Daryl, παιδιά, έχω το Omega Box Daryl. Για όσους δεν ξέρω, το Omega Box είναι όταν υπήρχαν τα boxes. Για 10 μέρες νομίζω είχαν βγάλει και τα Omega Box. Τα οποία ήταν καλύτερα τα Mega Box. Και είχαν βγάλει και το σκηνάκι, Omega Box Daryl. Και ήταν free. Όσοι το πήραν. Συνεχίζουμε στον αγαπητό Sam. Στο Sam, παιδιά, έχω πάρει το Sam the Teddy. Όταν πήρα το Sam, είχε το Sam the Teddy με 1000 blinks. Και το πήρα με 1000 blinks. Στο Bo δεν έχω επίσης κανένα σκηνάκι, διότι είναι όλα πάρα πολύ ακριβά. Εκτός από αυτό εδώ που δεν μου αρέσει. Και δεν σκοπεύω να πάρω skin στο Bo. Sandy. Στη Sandy τίποτα. Buster. Τίποτα. Στο Rico έχω ένα πολύ ωραίο σκηνάκι. Είναι το αγαπημένο μου του Rico. Μαζί με αυτό, με το popcorn. Τα αγαπημένα μου. Αυτό, παιδιά, νομίζω είναι τη season. Τη Sivy πρέπει να είναι αυτό. Και το My Hero Orza παίζει να είναι του Fang. Αυτό, παιδιά, νομίζω είναι τη season τη Sivy. Λοιπόν, Amber δεν έχω τίποτα. Είναι λίγο ακριβά όλα. Λίγο. 149. Έχει 2 skins, 149. Cordelius. Το Cordelius, παιδιά, έχω το σκηνάκι του, το Brawl Pass. Το είχα πάρει το Brawl Pass. Το είχα τελειώσει. Στο Stu δυστυχώς. Όπα. Καλά ρε, είμαι χαζό. Δεν έχω κανένα σκηνάκι. Αυτό μ' αρέσει. Αλλά δεν σκοπεύω να το πάρω, γιατί τώρα έχω τελειώσει το Brawl Pass και δεν μπορώ να πάρω ούτε Blinks ούτε Gems. Έχω μείνει με ένα Gems και 600 Blinks. Μπορώ να πάρω τα Star Drops, αλλά δεν μου δίνει. Που είχαμε μείνει 8-bit. Στον 8-bit επίσης δεν έχω σκηνάκι. Και αυτό εδώ δεν μου αρέσει καθόλου, είναι άφλιο. Συνεχίζουμε. Funk. Παιδιά, στο Funk είχα πάρει το Brawl Pass του. Μόνο που δεν το είχα τελειώσει, επειδή δεν έπαιζα και πάρα πολύ τότε. Και έχω μόνο τον κανονικό Funk. Στο Crow έχω ένα πολύ ωραίο σκηνάκι. Έχω το Captain Crow. Το οποίο το είχα πάρει με προσφορά από 79-39 gems. Γενικώς είναι ένα πολύ ωραίο σκηνάκι. Είναι τα αγαπημένα μου του Crow. Παιδιά, το Phoenix δεν μου αρέσει και τόσο πολύ. Το θεωρώ πολύ υπερβολή. Δεν μου αρέσει και τόσο πολύ. Δηλαδή προτιμώ το Captain και αυτό εδώ. Και αυτό εδώ μου αρέσει πάρα πολύ. Όπα, το έχει στο shop. Κάτσε. Να μου αρέσει πάρα πολύ αυτό εδώ το σκηνάκι. Όποιος συμφωνεί like. Είναι φανταστικό. Αυτό εντάξει δεν τρελαίνω. Το άσπρο εκεί. Το Mecha Crow ούτε και αυτό μου αρέσει. Δεν μου αρέσει πολύ. Προχωράμε στην Bibi. Στην Bibi, παιδιά, έχω αυτό εδώ το σκηνάκι μόνο. Νομίζω το είχα πάρει με 1000 blinks. Ναι, το είχα πάρει με 1000 blinks από το shop.
Εντάξει, γενικώς είναι ένα ωραίο σκηνάκι. Δεν με χαλάει. Είναι έτσι και έτσι. So εκεί. Στον Chrome δεν έχω. Θα το λέω εγώ. Πάμε επίσης δεν έχω. Αλλά μου αρέσει υπερβολικά πολύ αυτό το σκηνάκι. Αλλά κοιτάξτε πόσο ακριβό είναι. Δυστυχώς. Συνεχίζουμε στην αγαπητή Max. Που και σε αυτήν δεν έχω δυστυχώς κανένα σκηνάκι. Και κάτι να σας πω παιδιά, θα κάνουμε και part 2 σε αυτό το βίντεο. Θα φτάσουμε μέχρι τον πρώτο brawler που έχω rank 15. Μέχρι τον Grey θα φτάσουμε και μετά θα πάμε στο part 2. Όχι, 16 πάμε. Τον πρώτο που έχω 16 γιατί θα βγει τεράστιο το βίντεο. Λοιπόν, μετά που είμαστε Bull, στο Bull έχω πάρα πολλά skins. Έχω το Linebacker Bull που το είχα πάρει με 29 gems ή 39, δεν θυμάμαι τώρα, το είχα πάρει πολύ παλιά. Έχω το Barbarian King Bull, το οποίο το είχα πάρει με... όχι, το είχε δώσει free το Brawl Stars. Και έχω και το B800 Bull, το οποίο είναι τη season της Lola, το Brawl Pass της Lola. Και είναι το αγαπημένο μου skin του Bull, μου αρέσει πάρα πολύ. Μαζί με το Lion Bull. Συνεχίζουμε στην Jackie που δεν έχω κανένα skin δυστυχώς. Μια μέρα μου είναι έτοιμος να αγοράσω αυτό το πράσινο. Στη Meg παιδιά έχω το Beetle Meg, όπως τη λένε, Beetle Meg. Το οποίο skin το είχα πάρει μαζί με τη Meg. Όταν είχα πάρει τη Meg είχα πάρει σε προσφορά αυτό. Και είναι γενικώς ένα φοβερό σκηνάκι. Μου αρέσει πολύ. Στην Nita έχω το Panda Nita, το οποίο το είχα πάρει με 29 gems. Στο Dynamite έχω το Classic Dynamite, στο οποίο το είχε δώσει free το Brawl Stars παλιά. Willow έχω αυτό εδώ το ωραίο σκηνάκι. Είναι γενικώς, νομίζω το μόνο της Willow είναι, νομίζω. Είναι ένα γενικώς πολύ ωραίο σκηνάκι. Doug. Στον Doug μόλις τον είχα πάρει, όχι βγει, τον είχα πάρει είχα πληρώσει. Και μαζί με τον Doug είχε και τον Dragon Duck. Είναι φανταστικό σκηνάκι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και το είχα πάρει μαζί με τον Duck αυτό. Στον Carl έχω τον Biker Carl. Οπα, τι έγινε τώρα. Το οποίο το είχα πάρει, το είχε δώσει free πάλι. Για νέο δώρο τον Brawl Stars, δίνει πολλά free skins. Αλλά στον Carl το αγαπημένο μου skin είναι αυτό εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Συνεχίζουμε. Lou. Στο Lou έχω ένα ωραίο σκηνάκι. Έχω το Burger Lou. Είχα 79 gems. Τα μάζευα. Και λέω τώρα να πάρω το Burger Lou ή το Smooth Lou αυτό εδώ. Αλλά μ' άρεσε ρε παιδιά περισσότερο το Burger Lou. Είναι λίγο πιο... Όποιος συμφωνεί subscribe. Γιατί μου αρέσει πιο πολύ, δεν ξέρω. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την Ems. Παιδιά, ακούστε λοιπόν, εδώ έχω μεγάλη ιστορία. Στην Ems παλιά είχα πάρει με 29 gems ένα skin το οποίο ήταν ροζ, είχε κίτρινα μαλλιά, ήταν ακριβώς το ίδιο χωρίς τα κέρατα και κάτι αυτά τα ρούχα. Το έχουν αλλάξει όμως το skin και σε αυτούς που είχαν αυτό το skin το έχουν αλλάξει και το έχουν κάνει αυτό. Δεν ξέρω, ωραίο είναι, πιο ωραίο είναι νομίζω, αλλά το σπάω. Συνεχίζουμε με τον Squeak. Δεν έχω skin στο Squeak, είναι ακριβά. 79 gems τώρα για... Είναι λίγο... Το potato Squeak όμως μου αρέσει πολύ. Και είναι και πολύ καλό μύθικο Squeak. Colette. Δεν έχω κάτι. Εντάξει, αυτό με τον υπότη εκεί πέρα δεν τρελαίνομαι. Μπροκίλαος. Παιδιά, ο Μπροκ εντωμεταξύ είναι πάρα πολύ καλό διαρρέα. Είναι φοβερός. Στον Μπροκ δεν έχω κανένα skin. Αλλά το αγαπημένο μου skin τον Μπροκ, όπως και νομίζω όλος σας, είναι το τέτοιο. Το Zeus Μπροκ, το τελευταίο με τα 199 gems. Μετά συνεχίζουμε στον ή στην Νάνη. Παιδιά δεν ξέρω πραγματικά, ή το Νάνη.
Δεν ξέρω, άλλοι το λένε έτσι, άλλοι το λένε αλλιώς. Δεν έχω κάτι από ό,τι βλέπω. Συνεχίζουμε. Πόκο. Σιγά μην έπαιρνα skin στον Πόκο, ρε. Έλεος. Αλλά γενικώς τα skin του Πόκο, το αγαπημένο μου είναι αυτό με τα μαλλιά τα έτσι που είναι rock, έτσι είναι λίγο πιο tryhard. Αλλά γενικώς δεν πρόκειται να πάρω skin στον Πόκο, διότι είναι και πανάκριβα και δεν το χρησιμοποιώ καθόλου τον Πόκο. Και τελευταία παίχτρια σε αυτό το βίντεο, η αγαπητή Piper, στην οποία έχω το Pink Piper και το είχα πάρει με 29 gems. Γενικώς είναι ένα normal σκηνάκι. Εσείς θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τώρα μέχρι στιγμής ποιο ήταν το αγαπημένο σας σκηνάκι πραγματικά από όλα αυτά. Εγώ πιστεύω τώρα ότι είναι ή το Burger Lou ή και το Captain Crow, εντάξει. Μπορεί και του Cordelius, αυτό που έχω. Και του Edgar, μα και της Lola είναι πολύ ωραία. Και του Leon αυτά που έχω. Θέλω να μου γράψετε ποιο είναι το αγαπημένο σας από όλα αυτά μέχρι στιγμής. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, στο οποίο θα κάνω από την Piper και κάτω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!